Signore e signori, chiunque abbia parcheggiato l'auto sulla strada all'esterno dello stadio è pregato di rimuoverla. Ο Ολυμπιακός έχει ήδη εξασφαλίσει την άνοδο. Οπότε σήμερα δεν έχει κανένα άγχος ή πίεση. Όλοι στην ομάδα θα μπορέσουν να χαρούν στο έπακρο το σημερινό παιχνίδι, χωρίς το άγχος του αποτελέσματος. Άλλωστε, η σκέψη όλων βρίσκεται ήδη στο μέλλον. Σήμερα το dress code επιβάλλει μπλε και μαύρα. Οποιοδήποτε άλλο χρώμα φαντάζει εκτός μόδας εδώ. Και όπως βλέπετε, έχουμε ήδη αρχίσει. Πάει μόνος του και βγάζει την μπάλα στα δεξιά. Nice έντρα. Η ομάδα καλά ξετυλίχθηκε στην αρχή. Έφτασε όμως σε ένα λάθος και όλα πήγαν στράφη. Πολύ αποτελεσματική η προβολή του. Κέρδισε την μπάλα. Πάσα με αξιώσεις. Για να δούμε τι θα κάνει. Η αντεπίθεση ξεκίνησε υποδειγματικά. Δεν ξέρω πώς τα κατάφεραν και την πέταξαν στα σκουπίδια στο τέλος. Η μπάλα προς τον άξονα. Δύσκολη η φάση για την αντίπαλη άμυνα. Άλλη μία πάσα. Θα την επιστρέψει με τη μία. Υπέροχη πάσα. Είναι μόνος του. Διώχνουν την μπάλα. Αυτό για μένα είναι ο ορισμός του τι δεν πρέπει να κάνεις όταν βγαίνεις στην αντεπίθεση. Θέλει απλά και σίγουρα πράγματα. Κρίμα για τους συμπαίκτες του. Ξεκινάει η κόντρα. Θα ανοίξει το παιχνίδι προς τα δεξιά. Βρήκε πολύ ωραία το συμπαίκτη του εκεί στα πλάγια, με χώρο μπροστά του. Αυτό πρέπει να είναι φάουλ. Ναι, είναι. Δοκιμάζει το σουτ. Έτοιμος για το σουτ. Είναι εντελώς άστοχο αυτό. Οι επιτιθέμενοι εκμεταλλεύτηκαν σωστά το χώρο εκεί στο κέντρο της άμυνας και δημιούργησαν μια μεγάλη ευκαιρία. Θα δώσει την μπάλα πίσω στο τέρμα του. Και ναι, τον βρήκε όμορφα αυτή η πάσα. Τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Ο Ολυμπιακός θα πάει στην ανάπαυλα χωρίς να έχει καταφέρει να πετύχει το γκολ με το οποίο θα αντιμετώπιζε τη συνέχεια με άλλον αέρα. Τώρα και οι δύο ομάδες θα ξεκινήσουν από εκεί που άρχισαν. 0-0. Ο αγώνας είναι πολύ δύσκολος σήμερα για αυτούς. Ειδικά για τους επιθετικούς, οι οποίοι δεν έχουν τροφοδοτηθεί καθόλου. Πολύ αμυντικό σύστημα χωρίς καμία πρόθεση για δημιουργία. Στην ουσία ούτε σουτ δεν έκαναν. Έχουμε λευκή ισοπαλία λοιπόν. Για να δούμε. Η δράση εδώ ξεκίνησε και πάλι. Ο Ολυμπιακός, νομίζω, είχε άγιο στο πρώτο ημίχρονο. Με τέτοια εμφάνιση θα χρειαστεί ένα γερό ρετουσάρισμα στο δεύτερο μέρος, αν θέλει να έχει ελπίδες. Είναι φανερά απογοητευμένος με τον εαυτό του και καλά κάνει βέβαια.
Για να δούμε τι θα κάνει εκεί. Κάνει το άνοιγμα προς τα πλάγια. Η ομάδα σαν να δυσκολεύεται να κυκλοφορήσει σωστά την μπάλα. Σουτάρει με δύναμη. Μπράβο του, δεν ήταν εύκολη η απόκρουση. Εδώ τα χρειάστηκε λίγο ο γκολκίπερ, αλλά μπράβο του. Τον βγάζει σε πόλη και κάνει σουτ. Μέχρι στιγμής καμία από τις δύο ομάδες δεν έχει καταφέρει να βάλει τη σφραγίδα της στο μάτς. Προσπάθησε να τον ταΐσει, αλλά δεν ήταν καλή η συνεννόησή τους. Θέλει να τη δώσει πίσω. Θα πασάρει προς το άκρο. Θα την επιστρέψει. Διάβασε άριστα την κατάσταση και κατάφερε να κόψει. Λίγο πριν ο αντίπαλος απειλεί. Σουτάρει! Η μπάλα είναι μέσα! Ποιος ξέρει, λέτε αυτό να είναι και το χτύπημα νοκάουτ. Αυτό που έκανε ήταν το καλύτερο, αν και δεν ήταν καθόλου εύκολο, γιατί χρειάζεσαι άψογη τεχνική κατάρτιση για να επιτύχεις τέτοιο κοντρολάρισμα της μπάλας. Από εκεί και πέρα βέβαια τα υπόλοιπα ήταν εύκολα. Όπως μπορώ να διακρίνω, εκεί κοντά στην πλάγια γραμμή, μια αλλαγή είναι στα σκαριά. Το 1-0 είναι πλέον γεγονός. Για να δούμε και τη συνέχεια. Έγινε το 1-0, αλλά υπάρχει ακόμα αρκετός χρόνος για να ξαναμπούν στο παιχνίδι. Κατάφερε και την κράτησε. Πολύ καλή πάσα. Τι έγινε εδώ. Βρίσκεται σε πολύ πλεονεκτική θέση. Ευκαιρία. Πάει για τον γκολ. Τελικά δεν θα μεγαλώσει η διαφορά στο σκορ. Μα αυτό το γκολ θα το είχε σιγουρέψει τώρα. Ναι, πέρασε η παλιά. Έπρεπε να κόψει και τα κατάφερε. Αυτή η αδράνεια της άμυνας θα πρέπει οπωσδήποτε να τους βαρέσει μερικά καμπανάκια. Πρέπει να σοβαρευτούν και να διορθώσουν λίγο την αμυντική τους λειτουργία. Δοκιμάζει ένα. Και να η λήξη. Ο διαιτητής αποφάσισε. Μπορούμε να αποδώσουμε τα εύσημα για την νίκη στους αμυντικούς, οι οποίοι δεν έχασαν την αυτοσυγκέντρωσή τους καθ' όλη τη διάρκεια του αγώνα. Αυτό που θαυμάζω σε αυτή την ομάδα, και το είδαμε ξεκάθαρα και σήμερα, είναι η μεγάλη συνοχή μεταξύ των γραμμών της. Και ξέρουμε πως όλα ξεκινάνε από την άμυνα. Και εδώ τελειώνει η απόψινή μετάδοση. Πολλές ευχαριστίες στον Γιώργο Θαναελάκη. Αυτό ήταν για σήμερα, φίλες και φίλοι. Εγώ ευχαριστώ, Χριστό.